Περνάμε πάνω από το 1 τρίτο της ζωής μας καθυλωμένοι σε ένα κρεβάτι, όμως ποτέ κανένας δεν μας μαθαίνει πώς να κοιμόμαστε σωστά και πώς να ξυπνάμε ξεκούραστοι κάθε πρωί. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα 5 σημαντικότερα βήματα ώστε να κοιμάσαι σωστά και να έχεις την ενέργεια που χρειάζεσαι. Να τονίσω πριν μοιραστώ τα βήματα ότι το σημαντικότερο πράγμα που μπορείς να κάνεις για τον ύπνο σου είναι να έχεις ένα σταθερό πρόγραμμα. Αυτό είναι το μεγαλύτερο ποσοστό, ας πούμε 65% ενός παραγωγικού ύπνου. Σήμερα θα μιλήσουμε για το υπόλοιπο 35% όταν το σταθερό πρόγραμμα δεν είναι εφικτό ή όταν θέλεις να τελειοποιήσεις το πρόγραμμα που ήδη έχεις. Βήμα νούμερο 1. Φως. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε, αν θέλουμε να κοιμόμαστε σωστά, είναι να ρυθμίσουμε το εσωτερικό μας ρολόι, ρίχνοντας όσο περισσότερο φως μπορούμε το πρωί στα μάτια μας. Όπως έχουμε αναφέρει και σε προηγούμενο βίντεο, το φως έχει τεράστια επίδραση στην ευκολία μας να κοιμηθούμε το βράδυ, αλλά και στα επίπεδα ετοιμότητάς μας μέσα στη μέρα. Το ιδανικό είναι να σε δει ο ήλιος λίγη ώρα αφότου ξυπνήσεις ή να ανάψεις όσο περισσότερα φώτα μπορείς στο σπίτι. Μέσα από το φως μαθαίνεις τον οργανισμό σου να παράγει τις ορμόνες που σε ξυπνάνε το πρωί μια συγκεκριμένη ώρα και να ξεκινάει την αντίστροφη μέτρηση για τις ορμόνες που σε κάνουν να κοιμάσαι το βράδυ. Θα είμαι ειλικρινής. Προσωπικά με βλέπει ο ήλιος το πρωί μόνο όταν είμαι στο χωριό και μπορώ να βγω χαλαρά με τις παντόφλες μία βόλτα στον ήλιο. Έχει τεράστια διαφορά από τα φώτα στο σπίτι και αν έχεις την ευκαιρία το προτείνω, αλλά όταν επιστρέφω στην πόλη η βαβούρα είναι λίγο μεγαλύτερη και επαναπαύομαι στα φώτα του σπιτιού. Βήμα νούμερο 2. Φαγητό. Ιδανικά θέλεις ο οργανισμός σου και η καρδιά σου να λειτουργούν όσο λιγότερο γίνεται όταν πας να πέσεις για ύπνο. Αυτό σημαίνει πως όσο πιο νωρίς φας το τελευταίο σου γεύμα, τόσο το καλύτερο. Προσωπικά έχω πειραματιστεί με το να φάω από 10 ώρες πριν κοιμηθώ μέχρι και μισή ώρα πριν και η ιδανική ώρα έχω παρατηρήσει ότι είναι γύρω στο 5ωρο. Για τον περισσότερο κόσμο, ένας καλός αρχικός στόχος είναι οι 3 ώρες πριν τον ύπνο, όμως σίγουρα είναι σημαντικό ο καθένας μας να πειραματιστεί μόνος του και να δει τι ταιριάζει στο πρόγραμμά του και τον οργανισμό του. Βήμα νούμερο 3. Βραδινή ρουτίνα. Ο εγκέφαλός μας λατρεύει τις ρουτίνες και έχει έναν απίστευτα δυνατό μηχανισμό συσχέτισης. Αυτό σημαίνει ότι κάνοντας το ίδιο πράγμα κάθε βράδυ πριν τον ύπνο, μαθαίνουμε στον οργανισμό μας πότε να κοιμηθεί χωρίς ιδιαίτερο κόπο. Βήμα νούμερο 4. Θερμοκρασία. Για να καταφέρει το σώμα σου να μπει σε μια κατάσταση ύπνου, είναι απαραίτητο η θερμοκρασία του να πέσει περίπου 1 βαθμό Κελσίου. Αυτός είναι και ο λόγος που είναι πολύ πιο εύκολο να κοιμηθείς σε ένα κρύο δωμάτιο από ότι σε ένα ζεστό. Δύο πράγματα που μπορούν να επιταχύνουν την πτώση της θερμοκρασίας και μπορούν να σε βοηθήσουν να κοιμηθείς πιο γρήγορα είναι το να ρίξεις την θερμοκρασία του δωματίου με ένα air condition για παράδειγμα ή παραδόξως το να κάνεις ένα ζεστό ντουζ. Το σώμα σου θέλει να μένει πάντα σε μια σταθερή θερμοκρασία. Οπότε όταν κρυώνει παλεύει να ανεβάσει τη θερμοκρασία και όταν ζεσταίνεται παλεύει να τη ρίξει. Οπότε μέσα από ένα ζεστό ντουζ βάζεις πιο εύκολα τον οργανισμό σε κατάσταση μείωσης θερμοκρασίας, πράγμα που προωθεί την ίστα και τον πιο ποιοτικό και βαθύ ύπνο. Το συγκεκριμένο hack είναι τόσο αποδοτικό όπου στην επιστήμη του ύπνου του έχουν δώσει το δικό του όνομα και είναι γνωστό ως το warm bath effect. Βήμα νούμερο 5. Απόλυτο σκοτάδι και ησυχία. Μπορείς να σκεφτείς ότι το φως το βράδυ λειτουργεί σαν φρένο στην ορμόνη του ύπνου, τη μελατονίνη. Είναι απαραίτητο λοιπόν την τελευταία ώρα μέσα στη μέρα μας να την περνάμε σε όσο το δυνατόν πιο σκοτεινό περιβάλλον. Προσωπικά, παρέα με τη βραδινή μου ρουτίνα, φροντίζω να χαμηλώνω την ένταση στο φως του δωματίου, να κλείνω οτιδήποτε παράγει ή μπορεί να παράξει ήχο στο σπίτι και επειδή είμαι αρκετά ευαίσθητος στο φως, ακόμη και σε ένα τελείως σκοτεινό δωμάτιο, όταν πέφτω για ύπνο, χρησιμοποιώ μάσκα ματιών για σιγουριά. Αν είσαι έτοιμος να κοιμηθείς σαν babies, μην ξεχάσεις να κάνεις μια εγγραφή στο κανάλι και να ρίξεις μια ματιά στο πώς το πρωινό ξύπνημα μου άλλαξε τη ζωή. Όπως και να έχει, θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα. Bye!